Σε αντίθεση με τις χώρες της Ασίας, όπου οι άνθρωποι προτιμούν το τσάι, στις χώρες της Δύσης έχει επικρατήσει η κατανάλωση του καφέ. Κατά μέσο όρο, οι Ευρωπαίοι αλλά και οι Αμερικανοί καταναλώνουν ημερησίως από 3 μέχρι 5 κούπες καφέ. Ο καφές μας ξυπνάει, μας τονώνει και μας χαρίζει ένα αίσθημα ευεξίας. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί ο καφές σχετίζεται με την αδενοσίνη. Η αδενοσίνη είναι ένα χημικό μόριο το οποίο ειδοποιεί τον οργανισμό μας όταν έχει κουραστεί. Η καφεΐνη, δρώντας ανταγωνιστικά ως προς την αδενοσίνη, επικάθεται στους ίδιους υποδοχείς με αποτέλεσμα να μπλοκάρει την απελευθέρωση αδενοσίνης και να αισθανόμαστε ξύπνοι. Η υπερκατάχρηση του συστήματος αδενοσίνης έχει αποδειχθεί επιστημονικά ότι επιφέρει μακροχρόνιες βλάβες στο νευρικό σύστημα καθώς και στο ενδοκρινολογικό σύστημα του ανθρώπου. Πώς όμως οδηγούμαστε στο συμπέρασμα ότι οι περισσότεροι άνθρωποι πίνουν με λάθος τρόπο τον καφέ τους? Στο συμπέρασμα αυτό οδηγούμαστε αν παρατηρήσουμε την ανθρώπινη φυσιολογία και πιο συγκεκριμένα την έκρηση κορτιζόλης. Η κορτιζόλη εκκρίνεται από τον οργανισμό τις πρωινές ώρες και ιδίως την πρώτη ώρα αφού ξυπνήσουμε. Η έκρησή της γίνεται από τα πινεφρίδια, τα οποία είναι 2 μικρά πυραμιδοειδή όργανα που βρίσκονται λίγο πάνω από τα νεφρά μας. Όταν κάποιος λοιπόν σηκώνεται το πρωί και πίνει ένα ποτήρι καφέ, αυτό που κάνει στην ουσία είναι να παρεμποδίσει την λειτουργία της έκρησης κορτιζόλης από τα επινεφρίδια, διότι ο καφές από μόνος του προκαλεί τόσο την έκρηση κορτιζόλης όσο και την έκρηση αδεναλίνης ή αλλιώς επινεφρίνης. Όσο περνάνε τα χρόνια, ο οργανισμός και τα επινεφρίδια χάνουν τη δυναμική τους, με αποτέλεσμα να γινόμαστε όλο και λιγότερο ευαίσθητοι στη δική μας κορτιζόλη. Την ίδια καταστροφική επίδραση έχει ο καφές αργά το απόγευμα, διότι εμποδίζει κατά 70% την έκρηση μελατονίνης, της ορμόνης που παράγει ο οργανισμός μας, προκειμένου να ετοιμαστεί για τον ύπνο. Όλα τα παραπάνω δημιουργούν εξάρτηση από τον καφέ μέσω της δημιουργίας ενός φαύλου κύκλου. Αν θέλουμε κάπως να μετριάσουμε την αρνητική επίδραση που έχει η καφεΐνη στο νευρικό μας σύστημα, θα πρέπει να καταναλώνουμε τον καφέ τουλάχιστον 3/4 αφού ξυπνήσουμε και νωρίς το απόγευμα. Έτσι θα δώσουμε στο σώμα μας την ευκαιρία να παράξει τη δική του κορτιζόλη τις πρωινές ώρες και τη μελατονίνη τις απογευματινές. Τέλος, να σας υπενθυμίσω ότι ο καφές θεωρείται διαγερτικό βότανο με ναρκωτική και εθιστική επίδραση στον εγκέφαλο και καλό θα ήταν η κατανάλωσή του να γίνεται με μέτρο. Τα δε παιδιά θα πρέπει να αποφεύγουν την κατανάλωση καφέ, καθώς επίσης και την κατανάλωση αριούχων αναψυκτικών τύπου κόλας, διότι αυτά συνδέονται με προβλήματα στο ζάχαρο, παχυσαρκία, άγχος, νεύρα, εκνευρισμό, καθώς επίσης και πλήθος από άλλες εκφυλιστικές ασθένειες. Είδαμε λοιπόν, αγαπητοί φίλες και φίλοι, ποιες είναι οι αρνητικές επιδράσεις της καφεΐνης όταν την καταναλώνουμε σε λάθος στιγμή. Αν το βίντεο σας άρεσε, φυσικά μπορείτε να το κοινοποιήσετε στα social media και να μου δώσετε ένα thumbs up. Μέχρι και την επόμενη φορά. Γεια σας.